Τα έργα του Γλύπτη Τάκη είναι αγορασμένα από όλα τα σημαντικά μουσεία του κόσμου σε Αμερική, Ιαπωνία και Ευρώπη. Το όνομα του Τάκη συγκαταλέγεται πλέον διεθνώς ανάμεσα σε αυτούς που δώσανε μια σημαντική όθηση στην τέχνη του 20ου αιώνα. Γεννήθηκε και μεγάλωσε στην Αθήνα και η σταδιοδρομία του ξεκινά ουσιαστικά το 1954 που φεύγει για το Λονδίνο. Σήμερα ζει και εργάζεται κυρίως στο Παρίσι και την Ελλάδα. Βλέπουμε εικόνες από το σπίτι του στο Μενίδη που το έχει μετατρέψει σε κέντρο ερευνών για την τέχνη και την επιστήμη. Ο νέος καλλιτέχνης που φιλοξενούμε παράλληλα στη σημερινή εκπομπή είναι, όπως λέει και αυτός, και γλύπτης. Λέγεται Αλέξανδρος Ψυχούλης, είναι 25 χρονών και γεννήθηκε και μεγάλωσε στο Βόλο. Σήμερα ζει και εργάζεται στην Αθήνα, στην πλατεία Κουμουνδούρου. Οι μουσικές αυτού του επεισοδίου είναι από τα μουσικά γλυπτά του Τάκη και το λίγο ξεκούρδι στο πιάνο του Αλέξανδρου Ψυχούλη. Μίλαμε στον ελληνικό γιατί ένας Τάκης υπάρχει σε αυτόν τον αιώνα και δεν υπάρξει και δεύτερος. Θα ήθελες, Τάκη, να μου πεις λίγο πώς αποφάσισες να ασχοληθείς με τη γλυπτική? Κοίταξε, να σου πω την αλήθεια, δεν είναι ότι αποφάσισα. Δεν αποφάσισα τίποτα. Εγώ σκέφτηκα περισσότερο ότι πρέπει να βρω κάτι που να με κάνει φημισμένο και να οικονομήσω πολλά χρήματα. Και λέω, ποιο είναι το επάγγελμα το πιο τεμπέλικο και που μπορεί να σου φέρει και χρήμα πολύ? Η τέχνη. Είναι εύκολο να σου μιλάω, αλλά όπως κατεβαίνω από το υπερπέραν και φεύγω στο υπερπέραν, καταλαβαίνεις τι είναι αυτή η απάντηση που φέρνει πολλά άλλα πράγματα, τα οποία είναι μέσα σε ερωτήσεις που έχεις κάνει εξάλλου. Αυτό μου αρέσει εσύ. Πρέπει κάποιος να πούμε που μας ακούει να καταλαβαίνει οι απαντήσεις αυτές κρύβουν κάτι. Κατάλαβες, δεν είναι απλό. Και γιατί γλυπτική και όχι ζωγραφική? Να σου πω, άρχισα να είμαι ζωγράφος, είμαι τόσο κακός και όταν άρχισα να κάνω αντικείμενα ήμουν πιο καλός. Πω. Αν ήμουν Σοκράτης δεν θα μπαίναμε στο συμπόσιο του Πλάτωνος, γιατί ο Κακομοίρης έκατσε έξω από την πόρτα και λέει πώς θα αντιμετωπίσω αυτά τα τέρατα και τι ερωτήσεις θα μου κάνουν. Καταρχήν, ποιο είναι το όνομά σου? Εδώ πέρα τα μπλέχομαι, διότι το όνομά μου Τάκης είναι πολύ κοινό και νομίζω πολύ κοινό και δεν με πειράζει αυτό το πράγμα, γιατί εγώ είμαι αόρατος, δεν υπάρχω ούτε σαν Τάκης ούτε σαν Πλάτωνας. Το μόνο πράγμα που θα μπορούσα να ταιριάξω είναι ο Νίτσε ο ίδιος και μπορεί μάλιστα να είμαι η μεταψύχωσή του. Εγώ είχα σκοπό να μου πεις καταρχήν πόσο βαραίνουν έναν Έλληνα γλύπτη η κούρη και η δουλειά του Φιδία και του Πραξιτέλη. Εγώ νομίζω σαν σύνολο όλα αυτά τα αριστουργήματα τα κλασικά παίζουν ένα μεγάλο ρόλο και συγχρόνως δεν παίζουν τόσο μεγάλο ρόλο, διότι αν φανταστούμε τον πραγματικό πολιτισμό ότι έρχεται από την Ατλαντίδα, το οποίο υπήρχε ένας πολιτισμός πάρα πολύ πιο παλιός, αυτά είναι σκίτσα που μείναν ενός μεγάλου πολιτισμού όπως είναι η Ατλαντίδα. Ότι βαραίνουν είναι μια πολύ σωστή λέξη. Εμένα δεν με έχουν επηρεάσει αυτά τα γάλματα καθόλου στη ζωγραφική μου. Δεν ξέρω αν το που χρησιμοποιώ τη φιγούρα θεωρείς ότι είναι... Στη γλυπτική σου δεν σε έχουν επηρεάσει? Όχι καθόλου. Απλά ότι είναι ένα βάρος είναι. Δηλαδή νιώθω μια απόσταση από τα αρχαία ελληνικά κλασικά γάλματα. Λίγο ξεκούρδιστο. Ρώτησε ένα γιατρό να δεις που δεν ξέρει τον Ιπποκράτη, ξέρει ότι υπήρχε ένας Ιπποκράτης. Ενώ τώρα η καινούρια ιατρική είναι βασισμένη πάνω στον Ιπποκράτη. Τώρα πάλι έχει πολύ μακριά. Αυτή είναι η ερώτηση που θες να μου κάνεις. Ποια είναι η σχέση σου με το χρήμα, Τάκη? Το χρήμα είναι απαραίτητο, δηλαδή όπως είπε και ο Θαλής στη μιλή του, λέει φιλόσοφος που δεν έχει χρήμα είναι σαν ζητιάνος, δεν τον ακούει κανείς, δεν τον προσέχει κανένας. Αν έχεις μια δύναμη πνευματική, το χρήμα πρέπει να είναι πολύ εύκολη η σχέση σου. Πρέπει να το έχεις, να το βουτάς. Πώς να το βουτάς δηλαδή? Άμα έχεις ευφυΐα,
Όλα μπορείς να πιάσεις. Άμα είσαι βία θα πιάσεις και ένα φίδι, όλα. Χρησιμοποιείς το μυαλό σου. Εκεί που θα χρησιμοποιήσεις να κάνεις έρευνες, χρησιμοποιείς και πώς θα βουτήξω το χρήμα. Κάποιος στόχοι του θα το πάρεις, αλλά ανταποκρίνεσαι, δεν λέω να το κλέψεις. Έφτασα σε μια περίοδο πρόσφατα που δεν είχα Μία. Δεν είχα μία. Έτσι λέγεται. Και το πιο φθηνό υλικό που βρήκα και μπορούσε να με βοηθήσει ήταν ο γύψος. Δηλαδή έδωνες ένα 500άρικο, έπαιρνες 15 κιλά γύψο και με αυτό κάτι μπορούσες να κάνεις. Και αναγκάστηκα να δουλέψω με αυτό και βγήκαν πάρα πολύ καλά πράγματα, πιστεύω. Τα παλιά χρόνια που ήμουν μικρός και ζούσα στο Βόλο, ήξερα πως ήμουνα το θύμα μιας απέσιας συνωμοσίας. Ήμουνα σίγουρος πως ήμουνα το μοναδικό αληθινό πλάσμα αυτού του κόσμου, του ψεύτικου, που είχε φτιαχτεί ειδικά για μένα και είχε σκοπό να με βασανίσει και να με ταπεινώσει μέχρι τα όρια της αντοχής μου. Είναι ένα βιογραφικό διήγημα αυτό. Είναι αυτοβιογραφικό μέχρι ενός σημείου, βέβαια έχει και μια τάση υπερβολής. Αλλά όντως υπήρξε αυτό ίσως ήταν το πρώτο μου υπαρξιακό πρόβλημα που ένιωσα για διάφορους λόγους, γιατί η μητέρα μου δούλευε και στο σπίτι εγώ έμενα με την αδελφή μου και μια θεία μου και είχα πάρα πολλά προβλήματα. Πώς αποφάσισες να ασχοληθείς με το μαγνητισμό? Εγώ δεν έχω πάρει καμιά απόφαση, Αντιγόνη μου. Είναι διάχυτος και όλα αυτά τα πράγματα, ξέρεις, δεν μπορώ να πω ότι παίρνω αποφάσεις. Δεν μπορώ, ούτε καν. Αρχίζω κάτι και δεν ξέρω πώς θα τελειώσω βεβαίως και όλα αυτά. Δεν είναι αποφάσεις, είναι ένα πράγμα που έρχεται, φεύγει. Οι σχέσεις σου με την οικογένειά σου ποιες είναι? Πιστεύεις στους δεσμούς του αίματος και στη συγγένεια? Βεβαίως πιστεύω, γιατί κοίταξε, μέσα σε όλες τις δυσκολίες της ζωής αισθάνεσαι κάπως, δηλαδή σε ένα κίνδυνο. Η οικογένειά σου είναι εκείνη η οποία θα σου παρασταθεί και όπως έχουμε τα δράματα, τα αρχαία τα δράματα, η Αντιγόνη είναι ένα παράδειγμα από αυτό, ότι τελικά ο Ρέσης κατεβαίνει να εκδικηθεί το αίμα του πατέρα και όλα αυτά, είναι τραγωδίες οι οποίες μπορείς να τις πεις ότι είναι τόσο συγκινητικές και αυτό αν δεν υπήρχε το αίμα δεν θα γινόταν ούτε καν τραγωδία ούτε να πούμε ομορφιά. Κατάλαβες. Λοιπόν, αυτή το πιστεύω, γιατί πες ότι βρίσκομαι σε μια δύσκολη, πολύ δύσκολη στιγμή. Πού έχεις εμπιστοσύνη? Σε κάποιο δικό σου. Δεν μπορεί να πούμε εσύ να βρίσκεσαι να παραδείγματος χάρη και έγκλημα να έχεις κάνει, θα σε προστατεύσει η οικογένειά σου. Θα πάει ηθική. Αυτό είναι το ωραίο. Ότι η οικογένεια είναι ανήθικη. Και σαν ανήθικος μου αρέσει πάρα πολύ η οικογένεια. Το μόνο πρόβλημα που είχα πάντα στην οικογένεια ήταν η απόσταση που είχα με τον πατέρα μου.